Περνώντας τώρα στον προεμφυτευτικό έλεγχο των εμβρίων, ο οποίος λέγεται και έλεγχος ανευπλοειδείας των εμβρίων, και αυτό γιατί ελέγχουμε πια χρωμοσώματα στα έμβρια αυτά και όχι γονίδια. Με τη μέθοδο του προεμφυτευτικού ελέγχου των εμβρίων ελέγχουμε τα χρωμοσώματα που δημιουργούνται σε έμβρια κατά τις διαδικασίες εξωσωματικής γονιμοποίησης, ούτως ώστε να επιτύχουμε υγιείς εγκυμοσύνες και υγιή παιδιά. Η διαδικασία αυτή απευθύνεται σε ζευγάρια που είτε έχουν οικογενειακό ιστορικό χρωμοσωμικών ανομαλιών, ζευγάρια που έχουν γεννήσει παιδιά με χρωμοσωμικές ανομαλίες, έχουν επαναλαμβανόμενες αποτυχίες εμφύτευσης, έχουν πολλαπλές αποβολές στο παρελθόν, ζευγάρια που μπορεί να έχουν στο σπέρμα του συντρόφου υψηλό αριθμό χρωμοσωμικών ανομαλιών, και γενικότερα γυναίκες που μπορεί να είναι πάνω από τα 35, οπότε εκεί αυξάνεται ο κίνδυνος χρωμοσωμικών ανομαλιών γενικότερα. Ο προεμφυτευτικός έλεγχος των εμβρίων γίνεται με την ίδια μέθοδο με την προεμφυτευτική διάγνωση, δηλαδή η βιοψία γίνεται στο στάδιο των 8 κυτάρων την τρίτη μέρα της ζωής των εμβρίων. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές για να ελεγχθεί χρωμοσωμικά ένα εμβριάκι. Οι συνηθισμένες τεχνικές ελέγχουν 9 από όλα τα χρωμοσώματα, ενώ καινούργιες τεχνικές μπορεί να ελέγξουν τα πλήρη χρωμοσώματα του εμβρίου. Η διαφορά φυσικά, γιατί όλοι μας θα θέλαμε να χρησιμοποιούμε τις καινούργιες τεχνικές, είναι ότι χρειαζόμαστε πολλαπλάσιο αριθμό εμβρίων για να ελέγξουμε όλα τα χρωμοσώματα.